Είστε συντονισμένοι στην Ελεύθερη Art Open και την εκπομπή Ράδιο Παντιέρα. Να καλωσορίσουμε και τη Λιλιάνα Κυρίμη, γραμματέα του Πανελλήνιου Σωματείου Εργαζομένων στη WIND, και πάντα έχουμε κοντά μας και τον Στέφανο Μάλαμα, αντιπρόεδρο του Σωματείου. Λιλιάνα, ήθελα να ρωτήσω, έχετε κάνει κάποιες κινήσεις, όπως η παρέμβαση στο μαραθώνιο που κάνατε πρόσφατα, ο οποίος γινόταν με χορηγία της WIND. Ήθελα να ρωτήσω, αυτές οι κινήσεις εντάσσονται σε μια προσπάθεια να σπάσει η σιωπή των ΜΜΕ απέναντι στις κινητοποιήσεις στο χώρο σας? Με ποια λογική κάνατε αυτή την κινητοποίηση και ποια ήταν η ανταπόκριση του κόσμου? Ναι, ουσιαστικά οι κινητοποίησεις αυτές έχουν σκοπό κυρίως την απεύθυνση προς το καταναλωτικό κοινό, γενικότερα προς το κοινό, να δημοσιοποιήσουμε τα ζητήματα που τρέχουν στην εταιρεία και όχι μόνο. Το θέμα του να σπάσει η μη κάλυψη από τα καθεστωτικά ΜΜΕ, αυτό δεν υφίσταται ούτε καν σαν σκέψη, γιατί ξέρουμε ότι αποκλείεται να συμβεί κάτι τέτοιο. Οπότε ουσιαστικά η στόχευσή μας είναι πρωτίστως στον κόσμο, ο οποίος συμμετέχει στις εν λόγω δράσεις, και εμείς θέλουμε να γνωρίζει τι κρύβεται πίσω από αυτές. Στο μαραθώνιο, για παράδειγμα, ο μαραθώνιος μάλιστα είναι και χαρακτηριστικό το παράδειγμα που δώσατε, γιατί ο μαραθώνιος έχει τεθεί ως παράδειγμα κοινωνικής προσφοράς από την πλευρά της WIND, και μάλιστα το παρομοίασε και με την κοινωνική προσφορά που αφορά τα vouchers. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, εντάξει, αυτό δεν μπορούμε καν να φανταστούμε πώς συνδυάστηκε το ένα με το άλλο, όταν τα vouchers για την εταιρεία είναι μια καθαρά δωρεάν παροχή εργασίας και μάλιστα με δουλικότατους όρους. Τη συνδύασε λοιπόν συνειρμικά και με το μαραθώνιο, ότι προσφέρει και στη μία και στην άλλη περίπτωση κοινωνικό έργο. Σαφώς τέτοιες εκδηλώσεις, όπως αθλητικές εκδηλώσεις, εντάξει, είναι σεβαστές να γίνονται και για όσοι συμμετέχουν, γνωρίζουμε για ποιους σκοπούς συμμετέχουν. Αλλά από τη μία πλευρά, οι εταιρείες που παρέχουν τέτοιου είδους χρηματοδοτήσεις, από τη μία ουσιαστικά τις χρησιμοποιούν για δωρεάν διαφήμιση, και από την άλλη στους κόλπους εργασίας αυτά τα οποία υποτίθεται ότι υποστηρίζουν στη μία περίπτωση δεν τα θέτουν στην άλλη, εντός των εργασιακών χώρων. Οπότε εμείς είμαστε εκεί για να το αναδείξουμε αυτό και να καταγγείλουμε την υποκρισία, και μέσα από αυτή την καταγγελία να απαιτήσουμε και το ζήτημα της συλλογικής σύμβασης και να σταματήσουν οι απολύσεις και τη βελτίωση των όρων εργασίας. Η αντιμετώπιση του κόσμου πώς ήταν που συμμετείχε στο μαραθώνιο? Η πλειοψηφία ήταν θετική προς το σωματείο, προς όσους συμμετείχαμε δηλαδή σε αυτή την παρέμβαση. Εντάξει, υπήρχε και κόσμος, θα είμαστε ειλικρινείς, υπήρχε και κόσμος ο οποίος το προχώρησε αδιάφορα, αλλά νομίζω ότι ο μεγαλύτερος αριθμός ανθρώπων έτσι που μας πλησίασαν ήταν και πολύ θετική προς την πλευρά μας. Φτάνοντας σιγά σιγά προς το τέλος, επειδή έχουμε και μια σχετική πίεση χρόνου, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Ο Στέφανος προηγουμένως περιέγραψε ποιο είναι το καθεστώς κάτω από το οποίο δουλεύει ένας εργαζόμενος στο τηλεφωνικό κέντρο. Ήθελα να ρωτήσω, μπαίνει ένας πελάτης σε ένα κατάστημα της WIND, το βλέπει απαστράπτον, καθαρό, τους εργαζόμενους χαμογελαστούς, έτοιμους να τον εξυπηρετήσουν σαν στις διαφημίσεις, για παράδειγμα. Ο εργαζόμενος στο κατάστημα πώλησης εκείνη τη στιγμή τι σκέφτεται? Τι είναι αυτό που τον πιέζει, ας πούμε, να χειριστεί την κατάσταση? Όσον αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα, όσον αφορά τους εργαζόμενους στα καταστήματα, δέχονται μία άλλου είδους πίεση σε σχέση με τους εργαζομένους στο τηλεφωνικό, γιατί έχουν τον πελάτη εκείνη τη στιγμή μπροστά τους. Και όμως οι συνάδελφοι αυτοί δουλεύουν, οι περισσότεροι δουλεύουν σε franchise καθεστώς, δηλαδή δεν είναι εργαζόμενοι WIND, αλλά είναι εργαζόμενοι του εκάστοτε ιδιοκτήτη. Οι συνθήκες εργασίας εξαρτώνται κάθε φορά από τον εκάστοτε ιδιοκτήτη, που είναι πολύ σαφώς χαμηλότερος ο πύχης από ό,τι είναι μέσα στη WIND, γιατί δουλεύουν χωρίς συλλογική σύμβαση, με χειρότερους όρους κτλ., έστω και αν είχε λέξει συλλογική. Και φυσικά η πίεση είναι μεγάλη και από το ίδιο το περιβάλλον εργασίας, όσον αφορά τους ίδιους τους συνδρομητές, που λόγω και της κρίσης έχουν έτσι μια ένταση συχνά στη συμπεριφορά.
αλλά και οι ίδιοι εργαζόμενοι έχουν μεγάλη, πολύ τεράστια πίεση για να πετύχουν στόχους. Αυτό λοιπόν, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο ιδιαίτερα σε καταστήματα να συμβεί, αλλά όσον αφορά τους εργαζόμενους στα καταστήματα, είναι οι ίδιοι που καθίστανται υπεύθυνοι όχι μόνο από το εν λόγω ιδιοκτήτη, αλλά και από τη WIND την εταιρεία, καθίστανται υπεύθυνοι για την επίτευξη στόχων απλησίαστων. Και δυστυχώς και σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε συναδέλφους οι οποίοι είναι ανακυκλώσιμοι, αλλάζουν δηλαδή στα καταστήματα, πολλοί κάποιοι και έρχονται και άλλοι, και δυστυχώς αυτό είναι καθεστώς που συμβαίνει γενικότερα. Μάλιστα. Στέφανε, θες να προσθέσεις κάτι? Εγώ ήθελα να προσθέσω σήμερα, επειδή σήμερα είχαμε και μια ενημέρωση από συναδέλφους. Καταρχάς, πολύ σύντομα, πριν κάποια χρόνια, έχει γίνει μήνυση και προσωπικά προς εμένα, γιατί διεκδικήσαμε να υπάρχουν καρέκλες να κάθονται εργαζόμενοι στα καταστήματα. Είχαν αρνηθεί να κάθεται εργαζόμενοι που ήταν κοιμωνούσα σε καρέκλα, γιατί αυτό λέει δημιουργεί ένα πρόβλημα στον καταναλωτή, μια αρνητική εικόνα. Σήμερα που πήγαμε στο κατάστημα, μας είπαν ότι η ορολογία που έχουν είναι ότι στη μέση του καταστήματος λέγεται Affinity Hub, η καρδιά του καταστήματος. Στη μέση υπάρχει ένας υπολογιστής και άλλοι 2-3 υπολογιστές από τα πλάγια. Στον μεσαίο υπολογιστή που κάθεται συνήθως ο εργαζόμενος και κυρίως κάνει ταμείο, δεν πρέπει να κάθεται ο εργαζόμενος, άρα δεν υπάρχει καρέκλα. Και υπάρχει ο όρος ότι κάθεται πλάι-πλάι με τον πελάτη, ενώ στηρίζεται με το κάθισμα. Αυτό είναι η επίσημη τοποθέτηση της WIND προς τον εργαζόμενο. Είναι όλα μελετημένα δηλαδή. Ακριβώς. Και μας το είπαν οι συνάδελφοι ότι πρέπει να κάθονται. Το θέμα είναι ότι πρέπει και οι ίδιοι να αντιδράσουν και όχι να ζητάμε από κάποιον άλλο να πούνε ότι μια καρέκλα είναι. Φέρτε την μη βρίσω. Άρα πρέπει, σας λέω τώρα, σήμερα μας το είπαν οι συνάδελφοι, η καρδιά του νέου καταστήματος, αλλά στη μέση η καρέκλα λείπει, για να μην δίνουμε αρνητική εικόνα στον πελάτη. Μάλιστα. Και να πω και εγώ ότι είναι και από τις ίδιες τις διαφημίσεις η εικόνα του εργαζόμενου στις τηλεπικοινωνίες. Η εικόνα που προβάλλεται δηλαδή είναι του ανθρώπου που είναι έτοιμος ανά πάσα στιγμή να εξυπηρετήσει ακόμα ίσως με το πιο εντός εισαγωγικών, ας πούμε, δουλικό τρόπο. Για παράδειγμα, εκείνη η διαφήμιση με τον προσωπικό, σύμβουλο που ανά πάσα στιγμή μπορείς να πάρεις τηλέφωνο και να σου εξυπηρετήσει οποιαδήποτε ανάγκη σου. Και με το χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Και όπως είχε πάρει ένα συνδρομητής και έλεγε για τον πιου-πιου, πώς λέτε ότι έχετε σήμα παντού, και έλεγε, ξέρω εγώ, ότι αυτό το διαφημίζεται και τα λοιπά. Δηλαδή, ξεπερνάνε τα όρια της πραγματικότητας οι συνδρομητές και νομίζω ότι αυτό που διαφημίζεται, ενώ η ουσία είναι άλλη. Μάλιστα. Λοιπόν, Στέφανε και Λιλιάνα, να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Εμείς ευχαριστούμε για το βήμα που μας δίνετε. Να σας ευχαριστούμε, να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία στην αυριανή επεργία και στον αγώνα σας γενικά. Φίλες και φίλοι, ήταν η εκπομπή Ραδιο Παντιέρα. Στη παρουσίαση σήμερα ήταν ο Γιώργος Μουρμούρης και στη ρύθμιση των ήχων ο Βαγγέλης Πίσπας. Μείνετε συντονισμένοι στην Ελεύθερη Art Open. Ακολουθεί το Δελτίο Ειδήσεων.